Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου, κύριε συνάδελφε Αντιπεριφερειάρχη Πρωτογενούς Τομέα, κύριοι Πρόεδροι Αγροτικών Συνεταιρισμών, φίλες και φίλοι. Θέλω από την πλευρά μου ως Αντιπεριφερειάρχης της Περιφερειακής Ενότητας Μεσσηνίας, αλλά και εκ μέρους του Περιφερειάρχη Δημήτρη Πτωχού, να σας καλωσορίσω όλους στη Μεσσηνία, στην Καλαμάτα και να ευχηθώ να υπάρξει ένα γόνιμο και παραγωγικό συνέδριο με συμπεράσματα τα οποία θα οδηγήσουν σε προτάσεις συγκεκριμένες που θα δώσουν λύσεις στα θέματα που απασχολούν τους αγρότες μας, τον πρωτογενή τομέα, τον διατροφικό τομέα και μάλιστα η ΓΕΑ Επιχειρήν που διοργανώνει αυτή την εκδήλωση, της αξίζουν ιδιαίτερα συγχαρητήρια διότι και έμπειρη είναι και έχει τη δυνατότητα και χειρίζεται τα τελευταία 10 χρόνια και περισσότερο αυτά τα ζητήματα με επιτυχία και κάνει προτάσεις για λύσεις των προβλημάτων. Πρόσφατα, από χθες, από ό,τι πληροφορήθηκα, είχαμε βελτιωτικές κινήσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλαγές δηλαδή στην ΚΑΠ, θετικές όπως ανακοίνωσε ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Θα τα δούμε και εμείς, θα τα αξιολογήσουμε και με την γνώση που θα αποκτήσουμε παρακολουθώντας αυτό το διήμερο συνέδριο θα έχουμε την δυνατότητα να κάνουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Πριν κλείσω και επειδή είμαστε, θα έλεγα, ως Μεσσηνία το επίκεντρο του ελαιοκομικού τομέα, αλλά και ως Περιφέρεια Πελοποννήσου βγάζουμε σχεδόν το μισό λάδι της Ελλάδος. Είναι βαρύνουσα η άποψή μας, έχουμε ασχοληθεί με τα θέματα, έχουμε ανθρώπους εδώ που είναι πρόεδροι φορέων όπως είναι του Αγροτικού Συνεταιρισμού Ένωση, του Νηλέα ή του Ελαιώνα, που είναι ολοκληρωμένης διαχείρισης συνεταιρισμοί και γι' αυτό λοιπόν μπορούμε να κάνουμε συγκεκριμένες προτάσεις. Ένα θέμα που πρέπει να μας απασχολήσει και να απασχολήσει και το Υπουργείο και την ΚΑΠ είναι να εξευρεθούν πόροι για την αντιμετώπιση του ζητήματος του αρδευτικού, μεγάλου ζητήματος λόγω της κλιματικής κρίσης. Εδώ προχθές είχαμε την επίσκεψη της Σαχάρας μέσω της σκόνης που έφτασε εδώ. Είναι μηνύματα τα οποία λέει ότι κάτι αλλάζει γύρω μας και πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Ιδιαίτερα οι ελαιώνες που δεν ποτίζονται στο παρελθόν ή ποτίζονται ένα μικρό ποσοστό, σιγά σιγά φαίνεται ότι θα υπάρξει ανάγκη να ποτιστούν όλοι. Και μάλιστα με τρόπους που σεβόμαστε αυτό το αγαθό, το νερό, προσπαθούμε να κάνουμε, θα έλεγα όσο γίνεται, την μεγαλύτερη οικονομία, ποτίζοντας με τον κατάλληλο τρόπο και τέτοιες προτάσεις ετοιμαζόμαστε να κάνουμε εκτός και ως Περιφέρεια Πελοποννήσου και Περιφερειακή Ενότητα Μεσσηνίας, όχι μόνο στην κατά κάποιο τρόπο αναδιοργάνωση των αρδευτικών έργων που υπάρχουν και την αναβάθμισή τους, αλλά και την δημιουργία νέων έργων με πολύ περισσότερες αρδευόμενες εκτάσεις και επειδή κάποιοι θα πούν πού θα το βρούμε όλο αυτό το νερό που χρειάζεται το ελαιόδεντρο είναι πολύ λίγο, 4 φορές το χρόνο να ποτιστεί, το ίδιο και οι σικαιώνες. Άρα λοιπόν υπάρχει τρόπος ορθολογικής διαχείρισης του νερού και θα επαρκέσει και για αυτές τις νέες αρδεύσεις που περιγράφουμε. Και πάλι να σας συγχαρούμε για την διοργάνωση. Πιστεύω ότι τα συμπεράσματα θα δώσουν τη δυνατότητα στους αγρότες μας και σε εμάς που ανακατευόμαστε με αυτά τα ζητήματα να δημιουργήσουμε την από κάτω προς τα πάνω διαμόρφωση των αλλαγών που πρέπει να γίνουν στην ΚΑΠ, ώστε αυτή να είναι χρήσιμη για τους αγρότες μας. Καλή επιτυχία.